2 χρόνια πριν, ένας μεγάλος κακός λύκος μπούκαρε στη ζωή μου. Ένας ταΐς που ώρες-ώρες με τρομοκρατεί, αλλά στη δική μου ιστορία δεν είναι ο πρωταγωνιστής. Εγώ είμαι. Γεια σου, είμαι η Ροζ Κουφίτσα. Καλώς ήρθες στο Μεγάλος Κακός Λύκος, ένα podcast για το ταξίδι μου με το καρκίνο, αλλά και για όλα όσα μας κάνουν να γελάμε, να κλαίμε, να φοβόμαστε και τελικά να συνεχίζουμε. Εδώ θα μοιραστώ την εμπειρία μου όπως πραγματικά είναι, με στιγμές φόβου, στιγμές δύναμης και πολλές στιγμές που αν δεν γελάσεις, απλά δεν παλεύονται. Και για να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή, δεν είμαι γιατρός, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι influencer, ούτε life coach. Είμαι μια γυναίκα που πριν από 2 χρόνια άκουσε τη λέξη καρκίνος και αποφάσισε ότι αυτός ο λύκος δεν θα γράψει το παραμύθι της. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ποια είμαι? Πριν εμφανιστεί ο λύκος, ήμουν απλά η Κατερίνα. Σύζυγος, μαμά 2 υπέροχων παιδιών, κόρη, αδελφή, φίλη και όλα τα άλλα που γράφει το βιογραφικό κάθε γυναίκας που έχει μάθει να κάνει 100 πράγματα ταυτόχρονα. Και ξαφνικά σε όλα αυτά προσθέθηκε και το καρκινοπαθής. Όχι ότι άλλαξε η ουσία μου, αλλά άλλαξε το βάρος που κουβαλούσα. Η ζωή μου στο πριν ήταν ήδη γεμάτη. Και όταν λέω γεμάτη, εννοώ από όλα αυτά τα μικρά καθημερινά πράγματα που δεν τα σκέφτεσαι μέχρι να σταματήσουν να είναι δεδομένα. Η μέρα μου ξεκινούσε νωρίς. Ξυπνητήρια, ετοιμασίες, μικροκαυγάδες για το τι θα φορεθεί, η κλασική γκρίνια «Μαμά, γιατί να πάω σχολείο», μαγειρέματα, σούπερ μάρκετ, δουλειά, διαβάσματα και ένα σωρό πηγενέλα σε δραστηριότητες. Ο χρόνος πάντα έτρεχε και εγώ φυσικά έτρεχα μαζί του. Ήμουν από αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να τα προλάβουν όλα. Να προλάβουν τη δουλειά, τα παιδιά, τις υποχρεώσεις, να προλάβουν να στηρίξουν τους άλλους, να νοιαστούν, να είναι διαθέσιμοι και στο τέλος της μέρας να προλάβουν να καταρρεύσουν στον καναπέ με ενοχές για όσα δεν πρόλαβαν. Και κάπου μέσα σε όλα αυτά είχα μια μικρή προσωπική όαση, τη γιόγκα. Όχι καμιά φάνση γιόγκα με επιδείξεις ευληγησίας. Η δική μου γιόγκα ήταν αυτή της γείωσης, του «σταμάτα, πάρε μια ανάσα τώρα». Ήταν η ώρα που ήμουν απλά εγώ. Η αλήθεια είναι ότι η γιόγκα ήταν πολυτέλεια. Έμπαινε πάντα τελευταία στη λίστα όταν γινόταν χαμός ή όταν ένιωθα τύψεις να δώσω στον εαυτό μου χρόνο. Και έτσι μεγαλώσαμε, να βάζουμε όλους τους άλλους μπροστά. Και μέσα σε όλο αυτό ήμουν πεπισμένη ότι είμαι καλά. Ότι έτσι είναι η κανονική ζωή. Ότι δεν χρειάζεται να ακούω το σώμα μου. Ποιος ακούει, ποιος έχει χρόνο γι' αυτό. Ο λύκος δεν ήταν πουθενά στο μυαλό μου. Δεν υπήρχε καν στο παραμύθι μου. Και τώρα που κοιτάω πίσω, βλέπω μια γυναίκα που έκανε τα πάντα. Αλλά σπάνια άκουγε τον ίδιο της τον εαυτό. Μια γυναίκα δυνατή, που δεν ήξερε ακόμα το πόσο. Μια γυναίκα που έτρεχε τόσο πολύ, που δεν φανταζόταν ότι κάποιος λύκος, θα μπορούσε να τη σταματήσει. Και σίγουρα όχι με αυτόν τον τρόπο. Η πρώτη στιγμή που κάτι πήγε στραβά ήταν ένα πρίξιμο στον αριστερό μαστό. Τον Μάιο το κατάλαβα. Ξέρεις, από αυτά τα πράγματα που νιώθεις, τα παρατηρείς και λες στον εαυτό σου εντάξει, θα είναι κάτι μικρό, θα περάσει, ορμόνες κλπ. Αλλά δεν περνούσε και όσο εγώ ήμουν βουτυγμένη σε δουλειές, παιδιά, υποχρεώσεις, τόσο αυτό μεγάλωνε. Και μεγάλωνε μαζί του και η ανησυχία μου, αλλά κάπως έκανα την πάπια. Τυπική Κατερίνα, τυπική μαμά που βάζει τον εαυτό της τελευταίο. Και κάπως έτσι από τον Μάιο φτάσαμε στο Σεπτέμβρη. 4 μήνες. 4 ολόκληροι μήνες όπου είχα ένα πρίξιμο στο στήθος. Και παρόλα αυτά έλεγα: δεν πειράζει. Έχω να κάνω τόσα σήμερα, θα το δω αύριο. Το αύριο φυσικά έγινε εβδομάδες και οι εβδομάδες έγιναν πολύ αργά. Και όταν άρχισε πια να πονάει και μαζί με αυτό και το στέρνο, ήταν το σημείο που είπα: οκ, δεν πάει άλλο, πρέπει να πάω σε γιατρό. Και πήγα, τέλη Σεπτέμβρη, με τη λογική ότι μια κίστη θα είναι. Έτσι έλεγα στον εαυτό μου, έτσι έλεγα και στους γύρω μου, ότι πάω για μια απλή εξέταση. Αλλά δεν ήταν κίστη, ήταν όγκος. Και όχι μικρός, τουλάχιστον 5 εκατοστά. Και κάπου εκεί το παραμύθι άλλαξε ρυθμό. Γιατί μέχρι τότε εγώ δεν έκανα ψηλάφιση, δεν έκανα πρόληψη, δεν έκανα τίποτα. Όχι από αδιαφορία. Αλλά γιατί στο μυαλό μου ήμουν άτρωτη, πραγματικά το πίστευα. Ο καρκίνος ήταν κάτι που βλέπεις στις ταινίες και συγκινείσαι, κάτι που ακούς να συμβαίνει σε ηλικιωμένους, κάτι μακριά, κάτι στους άλλους. Σίγουρα όχι σε μένα, σίγουρα όχι στα 40 μου και σίγουρα όχι ενώ τρέχω να προλάβω τη ζωή. Αλλά ο λύκος, καμιά φορά, μπαίνει στη ζωή σου χωρίς να χτυπήσει την πόρτα. Γιατί ο μεγάλος κακός λύκος? Γιατί στο μυαλό μου ο καρκίνος είναι ακριβώς αυτός. Ο μεγάλος κακός λύκος των παραμυθιών. Είναι εκεί, καραδοκεί, είναι πονηρός,
Σε τρομάζει, δεν ξέρεις πότε θα σου τη φέρει και ναι, είναι αντιπαθητικός ο τύπος. Πολύ. Ξέρετε εκείνο το παιδικό τραγουδάκι, παιχνίδι, «Λίκε, Λίκε, είσαι εδώ»? Ο δικός μου δεν χρειάζεται να τον φωνάξω. Είναι full ντυμένος και με κυνηγάει μόνος του. Και δεν θα πω μεγάλα λόγια, δεν θα πω «θα φάει άκυρο» και δεν θα με πιάσει ποτέ. Θα πω όμως κάτι άλλο, ότι θα τον κουράσω όσο μπορώ και ότι θα τον κράζω ανελαίητα και ότι στο δικό μου παραμύθι δεν είναι εκείνος ο ήρωας, εγώ είμαι. 2 παραμύθια μου ερχόντουσαν στο μυαλό με κακολίκο και δεν ήθελα να είμαι γουρουνίτσα προφανώς. Οπότε έγινα η ροζ κουφίτσα. Ροζ γιατί έχω τον ροζ καρκίνο από ό,τι φαίνεται, αν και τίποτα δεν είναι ροζ σε αυτόν. Δεν είναι το χρώμα που θα διάλεγα, αλλά δεν με ρώτησαν όταν το αποφάσιζαν. Πώς αποφάσισα να μιλήσω? Η αλήθεια, αν ήταν στο χέρι μου δεν θα το έλεγα σε άνθρωπο. Αυτό ήταν το σκεπτικό μου στην αρχή. Γιατί κάθε φορά που το έλεγα έβλεπα εκείνο το βλέμμα της λύπης. Το αναγνωρίζεις, δεν χρειάζεται καν να σου το πούν, το βλέπεις. Και για πολύ καιρό, για 2 χρόνια, πίστευα ότι αυτό ήταν το δύσκολο. Ότι ήταν οι άλλοι. Αλλά τελικά δεν είναι μόνο οι άλλοι. Είμαστε κι εμείς. Εμείς που νιώθουμε πως χρειαζόμαστε να ακούσουμε ένα «δεν είσαι μόνη», ένα «δεν είσαι τρελή που φοβάσαι», ένα «είναι εντάξει να νιώθεις έτσι». Και μετά ήρθαν 2 μικρές αφορμές, που τελικά δεν ήταν μικρές. Η πρώτη πριν από 1 μήνα. Πήγα για τον καθιερωμένο αιματολογικό μου έλεγχο. Και εκεί εντελώς τυχαία συνάντησα ένα παλιό γνωστό. Στην κουβέντα πάνω μου είπε ότι η σύζυγός του είναι αυτή που νοσεί, φρεσκοδιαγνωσμένη. Και είδα στο πρόσωπό του εκείνη την αγωνία, το φόβο, το «δεν ξέρω τι κάνω», «πού πάω», «ποιος είμαι», αυτό το πάγωμα. Το ίδιο που είχαμε κι εμείς, εγώ και ο άντρας μου, το πρώτο καιρό. Και νομίζω βλέποντάς με και ακούγοντάς με ότι ναι, παλεύετε, είναι δύσκολο, αλλά κοίτα, εγώ είμαι ακόμα εδώ και χαμογελώ. Σημείωση, εκείνη την ώρα είχε σπάσει και η φλέβα μου και έσταζα αίμα στο πάτωμα, τον έκανα να χαμογελάσει και ναι, αυτό με έκανε να αισθάνομαι εγώ όμορφα. Η δεύτερη αφορμή ήταν μια νέα φίλη, Γαλλίδα. Σας έχει τύχει να γνωρίσετε κάποιον και να ταιριάξετε αμέσως? Κάπως έτσι έγινε με την Νταϊάν. Και μέσα σε όλα αυτά που συζητούσαμε, της έλεγα ότι θέλω να κάνω κάτι τώρα που υποτίθεται ότι έχει κοντρολαριστεί σωματικά το κομμάτι της νόσου, ας πούμε, αλλά δεν ξέρω τι. Και με ρωτάει, τι θα ήθελες εσύ να είχες τότε και δεν το είχες? Και εκεί μου έκανε κλικ. Γιατί τότε δεν είχα κανένα να μου πει ότι αυτά που νιώθω είναι φυσιολογικά, ότι δεν είμαι μόνη, ότι δεν είμαι τρελή που τρομάζω, που θυμώνω, που απελπίζομαι. Και κάπως έτσι πήρα την απόφαση να μιλήσω. Και ναι, νιώθω εκτεθειμένη, παρόλο που κρατάω όσο μπορώ μια σχετική ανωνυμία για μένα και την οικογένειά μου. Δεν θέλω να γίνω το cover girl του καρκίνου, δεν με αφορά αυτό. Αλλά είμαι αποφασισμένη και οφείλω να ομολογήσω κάτι. Όλο αυτό το καιρό που προετοιμάζω το podcast, που μαζεύω τις σκέψεις μου, που βάζω τα πράγματα σε μια σειρά, νιώθω ανακούφιση, σαν να ξαναπαίρνω τον έλεγχο. Και κάπου εδώ κάποιος θα ρωτήσει. Καλά ρε σκουφίτσα, γιατί δεν πας σε ψυχολόγο ή σε μια ομάδα υποστήριξης, πρέπει να ανοίξεις μικρόφωνο και να τα λες σε όλο τον κόσμο? Θα σας πω πώς το είδα εγώ, χωρίς να μειώνω κανέναν, γιατί πραγματικά κάνουν εξαιρετική δουλειά. Όταν έγινε η διάγνωση, μια ειδικευόμενη μου είπε ότι ίσως να βοηθούσε να μιλήσω σε ψυχολόγο. Και το καταλαβαίνω. Αυτός είναι ο ρόλος τους, να στηρίζουν. Αλλά εγώ δεν ένιωθω ότι μπορεί να με βοηθήσει. Όσο καλός κι αν είναι, όσο και να έχει διαβάσει, δεν μπορεί να καταλάβει τι κοτρώνα στο στομάχι σου, όσο περιμένεις τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Αντίστοιχα, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει να είσαι π.χ. αστροναύτης. Δεν είναι κακό, είναι άλλη πίστα. Και ναι, εγώ θα μιλάω. Το βλέπετε, το κάνω και τώρα. Μ' αρέσει κιόλας να μιλάω και να ακούω τον εαυτό μου. Αλλά ο άνθρωπος απέναντί μου δεν έχει ούτε καρκίνο για να με καταλάβει, ούτε έχει λύσεις να μου δώσει. Γιατί στην τελική την υγεία μου θέλω και δεν μπορώ να την έχω. Το έχω ήδη αποδεχτεί. Το ίδιο και με τις ομάδες υποστήριξης. Ο σύλλογος ΕΦΖΟ κάνει σπουδαία πράγματα. Αλλά ο χρόνος μου δεν έχει σταματήσει να τρέχει επειδή αρρώστησα. Έχω παιδιά, έχω υποχρεώσεις, μπαλέτα, αγγλικά, γερμανικά. Η ζωή τρέχει και δεν έχω τη δυνατότητα να αφιερώσω 2 ώρες για να πάω κάπου και να συμμετέχω σε μια ομάδα. Και νομίζω ότι υπάρχουν πολλές γυναίκες σαν εμένα που
που δεν έχουν το χρόνο ή τη διάθεση να κάτσουν σε κύκλο και να μιλήσουν. Αλλά μπορούν να ακούσουν ένα podcast όποτε θέλουν, όποτε το χρειάζονται. Όποτε νιώθουν ότι χρειάζονται μια φωνή, μια παρέα. Στο αυτοκίνητο, στο σούπερ μάρκετ, την ώρα που βάζουν πλυντήριο, την ώρα που κάνουν scroll στο κινητό, το ξημέρωμα που ξυπνούν κάθε λίγο και λιγάκι. Γιατί ο καρκίνος δεν είναι 5-7 κάθε Τρίτη π.χ. Είναι όλη μέρα, κάθε μέρα. Και αυτό το podcast θέλω να είναι δίπλα σου όποια ώρα σε βρει η ανάγκη. Δεν θα πω ψέματα, έχω και μέρες που οι μαύρες σκέψεις με κατακλείζουν. Ξέρω πως είναι η απελπισία, ξέρω πως είναι να φοβάσαι το αύριο. Αλλά ξέρω και κάτι άλλο, ότι όταν μιλάς, το σκοτάδι μικραίνει και ίσως και κάποιος άλλος να βρει λίγο φως μέσα από τη δική μου φωνή. Ποια είναι λοιπόν η φιλοσοφία του podcast? Αν έπρεπε να σου πω με μια φράση, θα σου έλεγα ότι αυτό το podcast είναι ένας χώρος ειλικρίνειας. Ένας χώρος όπου μπορείς να πεις αυτά που φοβάσαι, αυτά που σκέφτεσαι στις 3 τα ξημερώματα, αυτά που δεν λες ούτε στους πιο δικούς σου ανθρώπους. Δεν ξεκινάω ως ειδικός. Το ξεκινάω σαν γυναίκα που έζησε πράγματα που την ξεπέρασαν και που τώρα θέλει να μιλήσει γι' αυτά με αλήθεια, χιούμορ και καθαρότητα. Η φιλοσοφία του είναι απλή. Μιλάμε χωρίς φίλτρα, νιώθουμε χωρίς ντροπή και χτίζουμε κοινότητα μέσα από όσα μας πονάνε και μας δυναμώνουν. Το podcast αυτό είναι για όσους έχουν καρκίνο, για όσους αγαπούν κάποιον που νοσεί και για όσους θέλουν απλώς να καταλάβουν. Και στα επόμενα επεισόδια, εκεί θα μπούμε βαθύτερα. Θα μιλήσουμε για το σοκ της διάγνωσης. Εκείνη τη στιγμή που ο κόσμος σταματάει και ο εγκέφαλος κατεβάζει ρολά. Θα ανοίξουμε κουβέντα για το φόβο, όχι θεωρητικά, αλλά όπως πραγματικά είναι. Και για όλα τα άλλα ωραία και τα λιγότερο ωραία συναισθήματα που μας συνοδεύουν πλέον. Θυμός, άγχος, θλίψη και το προσωπικό μου αγαπημένο, ενοχές. Θα μιλήσουμε για το σώμα που αλλάζει και για την καθημερινότητα που ανατρέπεται. Θα μιλήσουμε για την ελπίδα και ό,τι άλλο θέλετε. Εδώ μπορείτε να έχετε κι εσείς φωνή. Πριν κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο, θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάτι που για μένα είναι ανάσα. Η γιόγκα εξακολουθεί να είναι η μικρή μου όαση μέχρι και σήμερα. Αυτή που με κρατάει όρθια και στο σώμα, ξέρετε, τα υπέροχα δώρα της ορμονοθεραπείας, και στο μυαλό, γιατί δεν είναι μόνο το σώμα που πονάει και το κεφάλι κουβαλάει μεγάλο βάρος. Και όπως βοηθάει εμένα, ίσως βοηθήσει και κάποιον από εσάς. Γι' αυτό σε κάθε επεισόδιο θα μοιράζομαι ένα μικρό μάντρα. Κάτι να λέτε στον εαυτό σας όταν νιώθετε ότι βυθίζεστε. Πείτε το από μέσα σας, πείτε το απ' έξω σας, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει να εκπαιδεύσουμε λίγο το μυαλό μας, να αφήνει χώρο για μια διαφορετική σκέψη. Το μάντρα αυτής της εβδομάδας λοιπόν είναι: είμαι μια ιστορία θάρρους. Κάθε μέρα, και ας μην το βλέπω πάντα, κάθε ανάσα και ας πονάει καμιά φορά, και το θυμίζω στον εαυτό μου με κάθε μικρό βήμα που κάνω. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του πρώτου μας επεισοδίου. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Αν κάτι από όσα είπα σήμερα σου μίλησε, σε άγγιξε, σε έκανε να χαμογελάσεις ή να νιώσεις λίγο πιο ελαφριά, μπορείς να μοιραστείς αυτό το επεισόδιο με κάποιον που το χρειάζεται. Και αν θες να συνεχίσουμε αυτό το ταξίδι παρέα, πάτε σε follow για να μην χαθούμε. Και αν θέλεις, μοιράσου μαζί μου τη δική σου ιστορία. Μπορείς να μου στείλεις email στο megaloslikospodcast@gmail.com ή να γράψεις τα σχόλια, γιατί ποτέ δεν ξέρεις ποιον μπορεί να βοηθήσει αυτό που ζεις. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να θυμάσαι: δεν είσαι μόνη, δεν είσαι μόνος. Κανένας λύκος δεν παλεύεται χωρίς παρέα.